Ομιλήματα. Ανθολογία κειμένων και σχολείων. Με τον Γιώργο Μπάρλα. Γεια σας φίλοι ακροατές, είναι τα ομιλήματα και σήμερα εδώ στο ραδιόφωνο της Πειραϊκής Εκκλησίας. Τα τηλέφωνά μας 210 41 18 602 και 640, στο τηλεφωνικό κέντρο η Δέσποινα Βροχίδου, στον ήχο η Ευαρδία Κατσουρού. Μένετε κοντά μας μέχρι τις 5. Συντροφιά σας θα σας κρατήσουμε σήμερα με λόγια περί προσευχής από ένα παλιό βιβλίο του Μητροπολίτου Αντωνίου Μπλουμ, Αντωνίου του Σουρόζ, Μητροπολίτου Σουρόζ δηλαδή, με τίτλο «Θέλει τόλμη η προσευχή» από τις εκδόσεις Ακρίτας. Ένα βιβλίο που οπωσδήποτε το έχουμε ξαναδιαβάσει, όχι τώρα όμως, πριν αρκετά χρόνια, ενδέχεται και πριν 15 και 20 χρόνια, ήδη από την αρχή του ραδιοφώνου μας εδώ, της λειτουργίας της Πειραϊκής Εκκλησίας, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, και αυτή την ίδια ώρα υπάρχει ετούτη εδώ η εκπομπή, και επομένως σίγουρα το έχουμε διαβάσει το βιβλίο αυτό, το οποίο όμως πραγματικά είναι ένα, θα λέγαμε, κλασικό βιβλίο περί προσευχής, που απευθύνεται στον σύγχρονο δυτικό άνθρωπο, καθότι ο συγγραφέας του έχει βαθύτατη γνώση της σύγχρονης κοινωνίας και με διάφορα παραδείγματα, με εικόνες, προσεγγίζει διεισδυτικά τις έννοιες και τις πλευρές της πνευματικής ζωής των Ορθοδόξων Χριστιανών, το παλιό καλό κρασί σε ασκούς νέους θα λέγαμε, και γι' αυτό επανερχόμαστε σε ένα κείμενο του Αντωνίου Μπλουμ. Έχουμε διαβάσει και πολλά ακόμη κείμενα νεότερα, αυτό είναι από τα αρχικά κείμενα, το οποίο έχει τη σημασία του ασφαλώς. Θέλει τόλμη η προσευχή. Προσευχή σημαίνει αναζήτηση του Θεού, φίλοι ακρότες, συνάντηση με το Θεό και προώθηση πιο πέρα από τη συνάντηση, στην κοινωνία μαζί Του. Η προσευχή είναι λοιπόν μια πράξη, ένα βίωμα, μια στάση. Μια στάση όχι μόνο σε σχέση με το Θεό, αλλά και σε σχέση με τον κόσμο της δημιουργίας. Προκύπτει από τη συναίσθηση ότι ο κόσμος στον οποίο ζούμε δεν είναι απλώς δυσδιάστατος, φυλακισμένος στις συντεταγμένες του χρόνου και του χώρου. Ένας κόσμος επίπεδος, στον οποίο συναντούμε την επιφανειακή όψη των πραγμάτων, μια θαμπή επιφάνεια που σκεπάζει το κενό. Η προσευχή προκύπτει από την ανακάλυψη ότι ο κόσμος έχει βάθος και ότι δεν περιστοιχιζόμαστε μόνο από ορατά πράγματα, αλλά ότι είμαστε βουτυγμένοι μέσα σε αόρατα πράγματα και διαποτισμένοι από αυτά. Αυτό αφορά τους χριστιανούς βέβαια, φίλοι ακροατές, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα δεν αποδέχονται ως πραγματικά παρά μόνο όλα όσα βλέπουν ή όσα αντιλαμβάνονται με τη λογική. Αντιθέτως, εμείς είμαστε βουτυγμένοι μέσα σε αόρατα πράγματα και πρέπει να είμαστε διαποτισμένοι από αυτά, ίσως περισσότερο από ότι στην πραγματικότητα συμβαίνει και σε εμάς τους χριστιανούς. Και συνεχίζει ο Αντώνιος του Σουρόζ, και αυτός ο αόρατος κόσμος είναι συγχρόνως η παρουσία του Θεού, η ύψιστη και κορυφαία πραγματικότητα και η εσώτατή μας αλήθεια. Το ορατό και το αόρατο δεν βρίσκονται σε αντίθεση μεταξύ τους, ούτε μπορούν να αντιπαρατεθούν σαν ποσά προς άθρηση. Είναι παρόντα συγχρόνως, όπως η φωτιά μέσα στο πυρωμένο σίδερο. Το ένα συμπληρώνει το άλλο κατά ένα μυστηριώδη τρόπο που ο Άγγλος συγγραφέας Charles Williams περιγράφει ως συνενύπαρξη. Η παρουσία της αιωνιότητας στο χρόνο, το μέλλον μέσα στο παρόν, και επίσης η παρουσία κάθε εφήμερης στιγμής μέσα στην αιωνιότητα, το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον,
όλα μαζί εσκατολογικά, το ένα μέσα στο άλλο, όπως το δέντρο μέσα στο σπόρο. Το να ζει κανείς μόνο μέσα στον ορατό κόσμο είναι σαν να ζει στην επιφάνεια. Αγνοεί ή παραγωνίζει όχι μόνο την ύπαρξη του Θεού, αλλά και το βάθος των δημιουργημάτων. Σημαίνει καταδίκη του εαυτού μας σε μια επιφανειακή μόνο αντίληψη του κόσμου. Όταν όμως δούμε βαθύτερα, τότε ανακαλύπτουμε στην καρδιά των πραγμάτων ένα σημείο ισορροπίας που αποτελεί την τελείωσή τους. Στα γεωμετρικά μεγέθη δεν υπάρχει εσωτερικότητα. Τα όρια τους είναι πεπερασμένα. Ο κόσμος τέτοιων μορφών είναι δυνατόν να πολλαπλασιαστεί, αλλά δεν μπορεί να επεκταθεί σε βάθος. Η καρδιά όμως του ανθρώπου διαθέτει βάθος, φίλοι ακρότες. Όταν προσεγγίσουμε την απαρχή της ζωής μέσα στον άνθρωπο, ανακαλύπτουμε πως η ίδια αυτή η ζωή πηγάζει από πιο πέρα. Η καρδιά του ανθρώπου είναι ανοιχτή στο μη ορατό. Όχι στο μη ορατό της ψυχολογίας του βάθους, αλλά στο άπειρο μη ορατό, στον δημιουργικό λόγο του Θεού, στον Θεό τον ίδιο. Έτσι η επιστροφή στον εαυτό μας δεν είναι συνώνυμη με την ενδοστρέφεια, αλλά με την ανάδυσή μας πέρα από τα όρια του πεπερασμένου εαυτού μας. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος είπε: «Όταν ανακαλύπτεις την πόρτα της καρδιάς σου, ανακαλύπτεις την πύλη του ουρανού». Η ανακάλυψη τώρα του δικού μας εσωτερικού βάθους συμβαδίζει με την αναγνώριση του βάθους των άλλων. Καθένας μας έχει τη δική του απεραντοσύνη. Χρησιμοποιώ τη λέξη απεραντοσύνη σκόπιμα. Σημαίνει πως το βάθος δεν μετριέται, όχι γιατί είναι τόσο μεγάλο που να μην το φθάνουν τα μέτρα μας, αλλά διότι η ποιότητά του δεν υπόκειται καθόλου σε μετρήσεις. Η απεραντοσύνη της προσωπικής μας κλίσεως είναι ότι μετέχουμε στη Θεία Φύση και ότι ανακαλύπτοντας το προσωπικό μας βάθος ανακαλύπτουμε το Θεό, τον οποίο μπορούμε να ονομάσουμε αθέατο πλησίον μας, Άγιον Πνεύμα Χριστό Πατέρα. Επίσης, ανακαλύπτουμε την απεραντοσύνη και την αιωνιότητα του Θεού στον γύρο κόσμο μας. Και αυτή είναι η απαρχή της προσευχής, η αναγνώριση ενός τρισδιάστατου κόσμου σε χρόνο, χώρο και σε ένα μόνιμο, αλλά συνεχώς εναλλασσόμενο βάθος. Η προσευχή είναι η σχέση ανάμεσα στον άνθρωπο, τον ορατό κόσμο και το αόρατο άγνωστο. Γι' αυτό και είπα πως η προσευχή είναι μια αναζήτηση, μια εξερεύνηση στον αόρατο κόσμο του προσωπικού μας βάθους, που μόνο ο Θεός γνωρίζει και που μόνο Αυτός μπορεί να μας αποκαλύψει. Και είναι δια της προσευχής που ψηλαφιτά στην αρχή και μέσα στο φέγγος μιας νέας όρασης ζητούμε και βρίσκουμε τον Θεό και τον εαυτό μας με κάποιο τρόπο συσχετισμού. Και όταν αργότερα ένα δυνατότερο φως μας επιτρέψει να δούμε ό,τι μπορέσουμε από το αόρατο και από το ορατό, το οποίο έχει μεταμορφωθεί μέσα στο φως της δικής μας απεραντοσύνης και της αιωνιότητας του Θεού, τότε η προσευχή γίνεται βίωμα και ταυτόχρονα μια διαρκής στάση, όπως είπα στην